Έτοιμος να επιστρέψει στη δουλειά, δηλώνει ο καλλιτεχνικός διευθυντής των μπαλέτων Μπολσόι 8 μήνες μετά την επίθεση με οξύ που δέχθηκε από 3 άντρες. Μετά από πολύμηνη παραμονή στη Γερμανία, ο Σεργέι Φιλίν επέστρεψε στη Μόσχα. Η όραση στο αριστερό του μάτι είχε αποκατασταθεί κατά 80%, ενώ συνεχίζει τις θεραπείες στο δεξί του μάτι. Ο Σεργέι Φιλίν ανέλαβε το 2011 την καλλιτεχνική διεύθυνση των μπαλέτων Μπολσόι. Σύμφωνα με συνεργάτες του, δεχόταν απειλές για τη ζωή του και στο παρελθόν του είχαν παραβιάσει το λογαριασμό στο Facebook αναρτώντας υβριστικά σχόλια. Στις 17 Ιανουαρίου δέχτηκε επίθεση με βιτριόλι έξω από το διαμέρισμά του στη Μόσχα. Έχοντας υποστεί εγκάθματα τρίτου βαθμού στο πρόσωπο και στα μάτια, χειρουργήθηκε και μετά μεταφέρθηκε στη Γερμανία για θεραπείες αποκατάστασης. Μετά από έρευνες, η ρωσική αστυνομία συνέλαβε τον σωλής των μπαλέτων, Παύλ Δμητριτσένκο, ως εντολέα της επίθεσης, καθώς και δύο ακόμα άντρες. Όλοι παραδέχθηκαν την ενοχή τους.